Είμαστε με τον Κώστα τον Ρόσμπογλου. Χαίρετε. Όσοι δεν είστε από Θεσσαλονίκη, γιατί αν είστε από Θεσσαλονίκη κατά πάσα πιθανότητα το ξέρετε, μιλάμε για έναν ζηλωτή των RPG και για τον άνθρωπο πίσω από την Go Roleplay Initiative. Πείτε μας λίγα λόγια για αυτή την προσπάθεια. Χαίρετε. Η πρωτοβουλία Go Roleplay είναι μια αφιλοκερδής ιδιωτική πρωτοβουλία διάδοσης του χόμπι που ονομάζεται παιχνίδια ρόλο. Με μόνο σκοπό να διαδοθεί το χόμπι, να έρθει κόσμος να παίξει, να γνωρίσει τα παιχνίδια ρόλων, κόσμος που τα ξέρει και έχει αποστασιοποιηθεί να έχει την ευκαιρία να ξανασυμμετέχει, κόσμος που έχει χάσει την παρέα του να μπορέσει να βρει άλλους ανθρώπους να παίξει και άτομα τα οποία θέλουν ίσως να δοκιμάσουν κάτι διαφορετικό να μπορούν πάλι να ασχοληθούν με το αγαπημένο τους χόμπι. Αυτή η προσπάθεια ξεκίνησε από το 2005 με παρουσία σε κάποια conventions, σε κάποια πατάρια καταστημάτων. Πατάρια καταστημάτων, σχολές φοιτητικές, όπως την παλιά φιλοσοφική που γνωριστήκαμε κιόλας. Και έχει αδιάλειπτη παρουσία όλα αυτά τα χρόνια από το 2005 με αμέτρητα events και πάρα πολλούς παίκτες να απολαμβάνουν τα RPG. Όπως βλέπουμε και από πίσω στο τραπέζι σου έχεις κανονικά δική σου πτέρυγα, δικό σου ξεχωριστό event. Να είναι καλά οι άνθρωποι που βρήκαν το χρόνο να έρθουν και μπορέσαμε και να το στήσουμε. Χαίρομαι πάρα πολύ που τόσος πολλής κόσμος έρχεται και παίζει και από όλες τις ηλικίες. Με τον Κώστα θα τολμήσουμε να μιλήσουμε και να δείξουμε και κάποια άλλα πράγματα, δεδομένου ότι ο Κώστας έχει θητεύσει και ως υπάλληλος καταστήματος των RPG, κόβει το μάτι του, έρχεται σε επαφή με το κοινό, βλέπει την κίνηση, πώς κρίνεται την πορεία της ελληνικής σκηνής RPG και όχι μόνο και των συναφών χόμπι, γιατί είναι συγκοινωνούντα δοχεία όλα αυτά τα χρόνια και ιδιαίτερα από το 2005 ως τώρα. Παλαιότερα είχε πολύ λιγότερο κόσμο στη σχολεία. Κακά τα ψέματα, πράγματα που έχουν γίνει στην τηλεόραση κυρίως έχουν βοηθήσει πολύ. Τώρα τελευταία και με το YouTube. Οπότε παλαιότερα οι άνθρωποι που ίσως μπαίνανε σε ένα κατάστημα για να αγοράσουν κάτι, τους έβλεπες, ήξερες ποιοι είναι, ήξερες τι θέλουν. Και ήταν μικρότεροι οι κύκλοι. Γνωριζόμασταν μεταξύ μας, ήταν σαν μικρή, να το πω έτσι, σαν μικρή οικογένεια. Τώρα τα πράγματα έχουν ανοίξει πάρα πολύ. Υπάρχει κόσμος που έρχεται από άλλα ενδιαφέροντα, που το έχει δει, που έχει αρέσει. Έχει αυτό το μου είπαν οι φίλοι μου. Αλλά όχι με πρίξανε οι φίλοι μου. Απλά μου είπαν οι φίλοι μου. Και ήρθα να το δοκιμάσω. Ο κόσμος που συμμετέχει σήμερα σε σχέση με το 2005 είναι υπερπολαπλάσιος. Θα πω δεκαπλάσιος από τότε. Ανά event. Δηλαδή στα παλαιότερα event υπήρχε ένα τραπέζι για sessions, παραδείγματος χάρη, το οποίο γέμιζε. Εδώ υπάρχουν 4 τραπέζια sessions και 4-8 και πάλι ο κόσμος περισσεύει για να... Όταν είχαμε κι άλλα θα βάζαμε κι άλλα. Και σαφώς δεν μπορούμε να το εστιάσουμε εντός του οικοσυστήματος ότι εμφανίστηκαν κάποια μαγικά συστήματα που κάνανε τη διαφορά. Είναι έξω από αυτό το οικοσύστημα, έξω κοινωνικοί λόγοι. Ποια πιστεύετε ότι ήταν η επίδραση της κλεισούρας του COVID σε αυτό και κοινωνικών φαινομένων, δεν θα το πω τηλεοπτική σειρά, όπως το Stranger Things. Βάλανε τα RPG πλέον, μπορούμε να το πούμε άφοβα, στη mainstream κουλτούρα. Σίγουρα θέσανε ένα μεγάλο προβολέα πάνω σε αυτά. Μέσα από το Stranger Things που ήταν και πολύ δημοφιλήσια, ήρθε το Dungeons and Dragons, του παλαιού τύπου Dungeons and Dragons, με τις μινιατούρες και το board και όλα αυτά ήρθε στο προσκήνιο. Μέσα από αυτό και οι εταιρείες έξυπνα έβγαλαν προϊόντα τα οποία, ας πούμε, ωραία box set, starter sets, είχαμε να δούμε ωραία όμως προϊόντα τη δεύτερη έκδοση. Τώρα ξανά έχουμε ξαφνικά τέτοια. Και μπορεί ένας άνθρωπος που πει: εγώ με τους φίλους μου δεν ξέρουμε, αλλά μπορούμε να δωράσουμε αυτό το κουτί και να παίξουμε μέσα από αυτό. Και όχι 6 βιβλία τα οποία δεν θα πρέπει να. Μεγάλη πτώση γι' αυτό. Όσον αφορά τώρα το ίντερνετ και τα live sessions που γίνονται και ο κόσμος βλέπει και λέει θέλω να συμμετέχω σε αυτή την κουλτούρα ή αυτό μοιάζει με βίντεο παιχνίδι, αλλά κάτσε, περίμενε, είναι λίγο αλλιώς. Και αυτοί έρχονται και κάνουν. Δεν μπορώ να πω ότι υπήρξε ένα σούπερ προϊόν το οποίο συσπήρωσε όλους από πίσω του, με εξαίρεση το Dungeons and Dragons, η οποία φτιάχτηκε έξυπνα ακριβώς για αυτόν τον λόγο, να είναι άμεσα από το φάσπερ. Αλλά δεν μπορώ να πω ότι τουλάχιστον τα άτομα που μιλάμε ότι υπάρχει μια μεγάλη κοινότητα που προτιμάει το ένα ή το άλλο. Σίγουρα υπάρχουν αυτοί που προτιμούν το World of Darkness, της πρώην White Wolf, το Vampire, αυτή ήταν και είναι από πάντα αυτή. Αλλά αυτά θα έλεγα από κυρίως, ας πούμε, πηγές, να το πω έτσι, συσπήρωση.
Η σκηνή σίγουρα έχει ένα πολύ μεγαλύτερο αποτύπωμα από ό,τι είχε παλιά. Πολιτισμικό, στο ίντερνετ, σε όλες τις κοινωνικές εκφράσεις. Από πλευράς οικονομικών μεγεθών η σκηνή διεθνής και δευτερευόντως ελληνική, πώς πάει, πώς την εκτιμάτε? Μπορούμε να τη χαρακτηρίσουμε βιώσιμη? Έχει μεγαλώσει ανάλογα με το αποτύπωμά της? Αν υποθέταμε ότι κάποιος Έλληνας θα εξέλινε κάτι ή αν υποθέσουν ότι κάποιος μαγαζάτορας θα έφερνε τέτοια βιβλία για να πουλάει στον κόσμο. Και το ένα και το άλλο να δούμε. Ας πούμε για το δεύτερο πρώτα. Αν είχαμε ένα κατάστημα, θα μπορούσε αυτό το κατάστημα να φέρνει στα ράφια του τίτλους και να έχει ελπίδες να πουλήσουν αυτή οι τίτλοι? Η απάντηση είναι, πιστεύω πως ναι. Πιστεύω ότι αν εξαιρέσουμε τα mainstream που είπα πριν, Dungeons and Dragons, το World of Darkness και τα συναφή του και αυτά, πιστεύω ότι ναι, θα μπορούσε να στηθεί κάτι το οποίο να προσελκύει τον κόσμο, να δει τα διάφορα. Εγώ, ας πούμε, καλή ώρα, έχουμε διάφορα βιβλία στον πάγκο, τα οποία είναι προς έκθεση και προς να τα δει ο κόσμος, να εμπνευστεί, να συνοηθούμε και μετά να το πάρουμε και να πάμε στο τραπέζι για να παίξουμε. Και θα τα δούμε σε λίγο. Μπορώ να το αγοράσω αυτό, μπορώ να το αγοράσω αυτό. Και σε αυτά δεν με ρωτάνε για το Dungeons and Dragons και το Vampire, ας πούμε, με ρωτάνε για άλλα συστήματα. Οπότε από εκεί έρχεται και λέω ναι. Δείχνει ότι ο κόσμος θέλει να δοκιμάσει το κάτι διαφορετικό. Ναι, και τον ελκύει πάρα πολύ το θυγό, πάρα πολύ το word of mouth. Τώρα, για έναν Έλληνα που εκδίδει, θα πρέπει να έχουμε μεγαλύτερα, να το πω έτσι, παραδείγματα πιο συχνά. Υπάρχουν προσπάθειες αξιέπαινες, με καλά συστήματα που τα δούλεψαν οι άνθρωποι που τα κάνουν. Με το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα είναι ότι είναι στα ελληνικά. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που περίεργο θα ακουστεί, αλλά υπάρχουν και μεγάλοι άνθρωποι. Δεν έχουν την εφράδια στα αρχεία ή που θέλουν να παίξουν με τα παιδιά τους. Αυτοί κυρίως έχουν, πιστεύω, είναι οι πρώτοι που θα κυνηγήσουν κάτι τέτοιο. Δηλαδή υπάρχουν γονείς οι οποίοι έχουν τον 13χρονο, 14χρονο γιο ή κόρη τους. Και μου λένε, θα μπορούσα να παίξω με αυτό το παιχνίδι στα ελληνικά με τη γιο? Ναι, θα μπορούσα. Αλλά όταν βλέπει 3 βιβλία στα αγγλικά ή ένα μεγάλο κουτί, ο ίδιος ο μπαμπάς που θα πρέπει να το διαβάσει ή η μαμά που θα πρέπει να το διαβάσει, εκεί λίγο το θεωρεί ανασταλτικό παράγοντα. Ναι. Άρα δεν θα αποτρέπατε έναν Έλληνα από το να σχεδιάσει στα ελληνικά? Δεν είναι μονόδρομος η σχεδίαση στα αγγλικά? Όχι καθόλου. Και αν κάποιος ήθελε να, αν το έκανε με σκοπό ότι θα πούλει την κερδοφορία, θα μπορούσε να το μεταφράσει. Μπορεί να το γράψει στα ελληνικά, έτσι κι αλλιώς εμείς οι κανόνες τους σκεφτόμαστε στο μυαλό μας στα αγγλικά ούτως ή άλλως. Οπότε αφού γίνεται που γίνεται η δουλειά, γιατί να μην γίνει καλά, να έχεις και την επιλογή σου, το πάτημά σου στον ελληνικό, ας πούμε αυτό. Είμαστε σε ένα χώρο στο Βελίδιο. Πριν όλα αυτά τα χρόνια δεν θα έλεγε ποτέ κανείς ότι θα δεσμεύονταν το Βελίδιο για κάποια περίπτερα στην έκθεση. Όπου όμως, να πούμε την αλήθεια, ο τίτλος είναι Comic Con. Τα κόμιξ είναι στο προσκήνιο. Και φυσικά δεν έχουμε καμία διάθεση να διακρίνουμε μεταξύ χόμπι, τα βλέπουμε συγκοινωνούντα δοχεία και λέμε δόξα σε ο Θεός που μοιραζόμαστε την ίδια δεξαμενή. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε απείρως περισσότερο κόσμο στα κόμιξ, περισσότερο κόσμο, λίγο λιγότερο κόσμο από ό,τι στα κόμιξ σε λογοτεχνία, δεν είμαστε και ιδιαίτερα βιβλιοφίλος δός, στα board games, στα card games και τελευταίοι εσχάτως οι αρπιτζάδες. Τι θα λέγατε σε έναν κόσμο, σε έναν cosplayer, ο οποίος έρχεται περαστικός για μια στιγμή και κοντοστέκεται πάνω από τον πάγκο σας, τι θα λέγατε για να τον κερδίσετε και να τον κάνετε να κάτσει να παίξει στο τραπέζι για τα RPG, σε σύγκριση με τα υπόλοιπα κόμικ που παίζει? Σε έναν cosplayer, ο οποίος έχει ντυθεί κάτι που το έχει μελετήσει και άρα μάλλον τον ενδιαφέρει ο χαρακτήρας και οπτικά και πιθανότατα η ιστορία του, θα έλεγα αυτό που έχει στηθεί, που έχει μια πολύ ωραία ιστορία, ηρωική, αντιηρωική ή οτιδήποτε κοντά του. Θα ήθελες να ζήσεις αυτό το ρόλο, να ζήσεις μια ιστορία που θα την πούμε, θα την αλληλοαφηγηθούμε, θα δούμε τις περιπέτειες που κάνει αυτός ο άνθρωπος, όλα τα ωραία πράγματα που κάνει, τους συμπολεμιστές του, τους συντρόφους του, τις σχέσεις του, τις μάχες που δίνει. Θα προσπαθούσα να τους πω έτσι. Έτσι συνήθως λέω στους cosplayers. Και ξέρετε κάτι, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι οι οποίοι μου λένε γίνεται αυτό? Βεβαίως γίνεται. Και αυτό. Σε κάποιες από τις υπόλοιπες κατηγορίες το ίδιο μοτίβο ή θα είχαμε κάτι άλλο να πούμε στον κομικά, ας πούμε? Οι κομιξάτες και αυτού του είδους οι άνθρωποι κυρίως τραβιούνται από το art, από τα πράγματα που είναι τυπωμένα πάνω στα βιβλία. Και υπάρχουν πάρα πολλά βιβλία με υπέροχο art. Έχουν έρθει άνθρωποι που μου λένε τι είναι αυτό, τι ωραίο που είναι art book, μπορώ να το αγοράσω? Δεν λέω όχι, είναι παιχνίδι, τι εννοείται?
Είναι παιχνίδι ρόλου να άκου να σου πω και του λες και λέει μπορώ να το παίξω. Wow, δεν ήξερα ότι υπάρχει θέλω. Ο άνθρωπος στο κόμικ θα έρθει πρώτα από το οπτικό και έπειτα, ναι, θα μείνει, θα του αρέσει. Και θα ζωγραφίσει και ο ίδιος. Πολλές φορές οι άνθρωποι που παίζουμε, όταν φεύγουν και σηκώνονται από το τραπέζι και μου αφήνουν τα πρόχειρά τους, αυτοί που είναι artists έχουν κάνει σκίτσα των χαρακτήρων τους, όπλα, τέτοια πράγματα που γίνανε, είναι πάρα πολλά. Πριν πάμε στον πάγκο να ξεδιαλέξουμε κάποια samples από τα παιχνίδια RPG που έχετε να προτείνει εσείς, ποια θα λέγατε ότι είναι τα στοιχεία που καθιστούν ένα καλό RPG? Λοιπόν, κατά τη γνώμη μου, ένα καλό RPG χρειάζεται πολύ καλή συνεννόηση μεταξύ των ανθρώπων που θα παίξουν. Χρειάζεται, και είναι η προσωπική μου άποψη αυτή, χρειάζεται ωριμότητα μεταξύ μας. Να σεβόμαστε ο ένας τον άλλο. Να ξέρουμε ότι όλοι δίνουμε το χρόνο μας για να παίξουμε εδώ πέρα και να περάσουμε όλοι καλά και να έχουμε διάθεση να συνεργαστούμε. Χρειάζεται συνέπεια. Να ξέρεις ότι ο άλλος θα είναι εκεί, ότι αν δεν είναι θα ειδοποιήσει, ότι θα είμαστε. Και χρειάζεται να έχεις και έναν καλό άνθρωπο που θα ενδιαφερθεί, θα διαβάσει, θα κάνει τον αφηγητή και θα το κάνει από την ψυχή του, από το μεράκι του, θα δώσει στους παίκτες, θα τους αφήσει να ξετυλιχθούν, να ανακαλπάσουν μέσα στον κόσμο, να εξερευνήσουν τι έχει κάτω από αυτή την πέτρα, τι φαγητό κάνει σήμερα η ταβέρνα. Πράγματα που δεν έχουν σημασία για το παιχνίδι ως αυτό, αν θα νικήσουμε το κακό στο τέλος, αλλά είναι ωραία. Ο άλλος θα μπει μέσα στον κόσμο, θα βυθιστεί μέσα σε αυτό και θα το αρέσει πάρα πολύ. Ερχόμαστε σε κάτι άλλο πριν πάμε στον πάγκο. Είπαμε, δεν θέλουμε να κοντραριστούμε με άλλα χόμπι, τα βλέπουμε σαν συγκοινωνούντα δοχεία. Ζούμε σε μια ψηφιακή εποχή, η οποία ενίοτε δημιουργεί ένα θόρυβο ερεθισμάτων, ιδιαίτερα στα νέα παιδιά που δεν έχουν μάθει στον νέο κόσμο που δεν έχει μάθει να τα φιλτράρει. Εδώ και οι μεγάλοι αντιμετωπίζουν πρόβλημα πλέον να το διαχειριστούν αυτό και διάσπαση της προσοχής. Και όμως έχουμε να επιζεί σε αυτή την εποχή ένα medium που είναι τα RPG, τα οποία σαν βασικό μέσο εξακολουθούν να έχουν το αναλογικό μέσο, το χαρτί, το βιβλίο. Τι έχουμε να πούμε γι' αυτό? Λοιπόν, αυτό που έθεσες είναι, θα έλεγα, το κύριο και μεγαλύτερο ζήτημα που απασχολεί τους ανθρώπους που έχουν παιδιά σήμερα, και μεγάλα και μικρά. Όλοι οι άνθρωποι που ξέρω που έχουν παιδιά ασχολούνται με αυτό το πράγμα, με το αν το αναφέρεται, αν μπορεί να κρατήσει την προσοχή του, κάτι. Λοιπόν, αλλά τι μπορεί να γίνει? Αντί σε αυτούς τους ανθρώπους όπου υπάρχει αυτό το φαινόμενο, που θέλεις ο άλλος να είναι συγκεντρωμένος, να είναι και αφαιρείται εύκολα, αντί να του πεις θα πάρεις, θα διαβάσεις, θα τα πούμε μετά μαζί, θα σε καθοδηγήσω, όχι. Μαζί θα κάτσουμε. Θα σου τα δείξω εγώ συνοπτικά. Και ό,τι θέλεις να μάθει ο άλλος να χρησιμοποιεί, θα το μάθει βιωματικά παίζοντας. Την ώρα εκείνη. Γίνεται η ενέδρα. Πώς γίνεται έτσι, το μάθω. Δεν χρειάστηκε να συγκεντρωθεί να το μάθει, δεν χρειάστηκε να το συγκρατήσει. Γίνεται η αγοραπολισία των προϊόντων. Πώς, έτσι, το μάθα. Βιωματικά. Έτσι το πολεμάμε, έτσι το νικάμε και έτσι κερδίζεται. Γι' αυτό αγαπάμε τα RPG και συνεχίζουμε να τα έχουμε κομμάτι της ζωής μας, γιατί πιστεύουμε ολόψυχα ότι είναι ένα κοινωνικό μέσο, πατάει στην βιωματική, στη μιμητική φύση του ανθρώπου. Ακριβώς. Και ψυχαγωγή. Δεν διασκεδάζει απλά. Έτσι. Ψυχαγωγή. Πάμε και για ένα προβοκατόρικο τελευταίο θέμα πριν να πάμε στον πάγκο. Βίωμα των καιρών, αν θέλεις, με προβληματικά ή ιδιαίτερα κοινωνικά χαρακτηριστικά. Εγώ θα σου δώσω τα δεδομένα, εσύ θα το κρίνεις. Απ' τη μία, σε αυτό το οικοσύστημα με τις χιλιάδες ή εκατοντάδες αγγελίες, σε ένα γκρουπ που τις βλέπουν χιλιάδες, βλέπουμε μία αγγελία που λέει «Είμαστε 5 μαντράχαλοι» και ψάχνουμε έναν να μας κάνει τον οικοδεσπότη, τον αφηγητή, να μας ταΐσει. Ένα το κρατούμενο. Δεύτερον, όλο και πληθαίνουν οι αγγελίες, εγκρυπτό, μεταμφιεσμένες ως είμαι παίχτης, είμαι DM και ψάχνω συμπαίχτες, ψάχνω 5 συμπαίχτες, 15 ευρώ έκαστος. DM με πληρωμή. Παρακαλούμε, χρησιμοποιήστε δόκιμες εκφράσεις. Εντάξει. Λοιπόν, ωραία. Αρχικά να πω ότι προσωπικά στέκομαι πολύ μακριά από αυτό. Δηλαδή, δεν έχω πληρωθεί για RPG στη ζωή μου ποτέ θα έλεγα. Δηλαδή, δεν το είδα ποτέ σαν κάτι από το οποίο μπορώ να βγάλω λεφτά από αυτό. Ίσα ίσα έλεγες ότι θα δώσω λεφτά για αυτό.
να βγάλω φωτοτυπίες, να κάνω τέτοια, να αγοράσω υλικά, να φτιάξω props ή ξέρω εγώ τι. Τώρα, όπως όλα τα ωραία πράγματα στον κόσμο, όταν γίνονται πολύ διαδεδομένα, αρχίζει και μπαίνει και το επαγγελματικό κομμάτι, γιατί σε αυτή η κοινωνία ζούμε. Δεν αργεί και ο άλλος που θα εμφανιστεί να πει εδώ τι κάνουνε, μιλάνε και πληρώνουν εγώ επειδή μιλάω, εύκολο είναι. Δεν κουβαλάω σακιά και ούτε χρειάζεται να με προσλάβουν σε μια δουλειά με διδακτορικά. Τέλειο. Το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να έχω χώρο και χρόνο. Οπότε το κάνω. Οκ, ας το κάνω αν θέλω. Εγώ δεν συμφωνώ. Για μένα είναι το χόμπι μου, είναι η αγάπη μου. Δεν μπορώ να βάλω τη γη στην αγάπη μου. Δεν μπορώ ούτε να υποχρεώσω κάποιον να πληρώσει για να παίξει ένα χόμπι που χρόνια, επί ετών, επί από τότε που πρώτο ξεκίνησε, πεζόταν δωρεάν. Στην πόλη μας, εδώ, αλλού, θα μου πει κανείς, ξέρεις Κώστα, στο εξωτερικό πληρώνουν εδώ και εγώ, οκ, εντάξει. Η κουλτούρα τους είναι αυτή. Εγώ όχι, εγώ δεν σύμφωνο. Για μας τουλάχιστον και η πρωτοβουλία, σαν πρωτοβουλία η Go Role Play και εγώ ό,τι μπορώ να πω κι εγώ μέσα από αυτό είναι ότι είναι για όλους, δωρεάν, όλοι ευπρόσδεκτοι, όλοι ίσες ευκαιρίες, όλοι μαζί στο τραπέζι και δεν είναι υπηρεσία προς παροχή και αντίτιμο. Δεν είναι υπηρεσία. Αν ήταν, θα μου πεις να το έκανα καταναγκαστικά, θα το έκανα τόσο καλά, θα το αγαπούσα τόσο ή θα έλεγα, λοιπόν, να παίξουμε, να κάνουμε και δύο μάχες, να καθυστερήσουμε και λίγο, βγήκε το τετραωράκι, πληρωθήκαμε. Ωραία, πάμε στο επόμενο. Δεν μπορώ. Με αυτό απαντάμε στο ένα σκέλος της ερώτησης, στη μία αγγελία. Η άλλη αγγελία για τους 5 μαντράχαλους που δεν έχουν να προσφέρουν τίποτα στο τραπέζι και θέλουν έτοιμο παιχνίδι. Έχω πολλούς τέτοιους, οι οποίοι έρχονται και λέμε, είμαστε αυτοί οι 4, θέλουμε να παίξουμε. Και η απάντηση είναι, ελάτε να παίξουμε. Θέλετε να έρθετε 3, 4, 5 φορές το χρόνο στα events και να παίξουμε. Ελάτε. Είναι πολύ αραιά και θέλει κάποιος να παίζει πιο συχνά. Μπορούν να γίνουν και ενδιάμεσα. Μπορούμε να παίζουμε και πιο συχνά θέλετε. Τώρα, αν κάποιος ψάχνει έναν αφηγητή για να του στήσει παιχνίδι που θα κρατάει μήνες επί μήνες, κάθε εβδομάδα, κάθε τέτοιο, επειδή τα παιχνίδια ρόλων είναι συμμετοχικό χόμπι και το συμμετοχικό είναι γύρω από μια παρέα, είναι πολύ σημαντικό αυτή η παρέα να ταιριάξει. Δεν μπορούμε να αγοράσουμε την παρέα. Και αν το κάνουμε, δεν θα κρατήσει πρόβλημα. Και γι' αυτό μπορεί να απλά να ρωτήσουμε. Αν μπορούμε να ρωτήσουμε κάποιον που το κάνει και πει αλήθεια, αυτό θα μας πει. Νομίζω ότι αυτό το ερώτημα πραγματικά που έχει αρχίσει να συζητιέται στο ελληνικό οικοσύστημα φαίνεται, παίρνει μία απάντηση, ας το πούμε, από το κραυγαλαίο τραβηγμένο παράδειγμα. Μπορείς να φανταστείς μία παρέα ανήλικων παιδιών που έχουν μάθει να παίζουν RPG, όπου ο DM θα έλεγε σας παίζω επιπληρωμή? Πόσο άτοπο θα φαινόταν σε μια παρέα μικρών παιδιών? Θα έλεγα ότι θα γαλουχούνταν τα παιδιά για να μάθουν ότι αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο πάλι είναι δοσοληψιακό. Έτσι. Θα μεγαλώσουν και αυτά και θα πούνε να παίξουμε με τους φίλους μου, να παίξουμε. Δώστε μου από 2 ευρώ καθένας, γιατί είμαστε στο σχολείο. Ή πάρτε μια τυρόπιτα ή δεν ξέρω τι κάνουν. Ωραία. Δηλαδή μεγαλώνουμε λίγο με αυτή την νοοτροπία και όχι με το συμμετέχει, το μοιράζεστε, την ευγενή άμυλα το αυτό. Δηλαδή, νομίζω ότι ίσως οι αξίες που μπαίνουν από νωρίς δεν είναι σωστές. Δεν θα έπρεπε να βάζουμε τιμές και αξίες σε τέτοια πράγματα. Υπάρχουν άτομα που το κάνουν και το βλέπουν, έχουν και business plan γι' αυτό, ας πούμε. Θα τους ξεκινήσω δωρεάν, μετά θα τους πω 3 ευρώ, θα τους βγάλω μια ιστορία, θα τους αφήσω σε cliffhanger. Άμα θέλετε να συνεχίσουμε, επειδή τώρα δεν προλαβαίνω και μου πέσαν πολλά, αν θέλετε θα είναι 10 ευρώ. Γιατί και μόνο για εσάς. Γιατί έχω πολύ χρόνο. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ. Ίσως δώσει λύση το ελληνικό δημόσιο, όσο απίστευτο και αν φαίνεται σε αυτό, όταν ανακαλύψει ότι υπάρχει gig economy και βγει η εφορία να ζητήσει η δήλωση των εισπραχθέντων από τους DM. Να κάνουμε CAD για ρόλο του ίδιου. Θα έχουμε CAD στην εφορία. Έτσι θα γίνει. Παρ' όλα αυτά το ελληνικό δημόσιο θα μπορούσε να κάνει την ωραία κίνηση να βάζει στην after school activities κάτι τέτοιο. Γιατί όχι. Το οποίο είναι και συμμετοχικό και τέτοιο. Ωραία είναι και παραδοσιακή φορή. Και η μουσική και η ζωγραφική. Σωστό. Πάμε και στον πάγκο λοιπόν. Πάμε. Για πείτε μας λίγο. Λοιπόν, τι θα ξεχωρίζαμε λοιπόν? Στον πάγκο υπάρχουν βιβλία από όλα τα χρόνια του RPG και τα βιβλία από τυχαίνει να μπορούμε να έχω στην κατοχή και να μπορώ να χωρέσω και πάνω σε αυτό το τραπέζι.
Αν μας δίνανε άλλα 4, θα βάζα άλλα 4. Εντάξει. Τα παλιά World of Darkness και τα καινούργια κάποια από αυτά είναι στη δική τους πτέρυγα. Το Warhammer και τα sci-fi είναι στη δική τους πτέρυγα. Τα fantasy είναι περίπου στη μέση. Προσπαθώ να τα χωρίζω σε θεματολογίες, ώστε να μπορώ να κατευθύνω τον κόσμο και καλύτερα. Ωραία. Πολλοί κόσμος έρχεται, ανοίγει, ρωτάει. Εγώ τους ενθαρρύνω, πάρ' το βιβλίο, πιάστο, άνοιξτο, χρησιμοποίησέ το. Αυτά εδώ τα βιβλία είναι τα βιβλία μας. Είναι τα ίδια μας τα βιβλία. Τα βιβλία μας τα οποία έχουν μέσα σημειώσεις. Είναι τα δικά μας που χρησιμοποιούν. Να δει το παιδί πώς το χρησιμοποιούμε, πώς το κάνουμε. Έτσι, και να μην φοβάται να έρθει σε επαφή. Πολλές φορές του λέω: πάρ' το, πήγαινε πίσω στο τραπέζι, κάθισε, διάβασέ το. Έλα να μιλήσουμε γι' αυτό. Θες να φτιάξουμε ένα χαρακτήρα στα γρήγορα να δεις πώς είναι. Και όλα αυτά τα ωραία πράγματα. Αν μη τι άλλο, θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο μέσος αρπιτζάς δεν είναι όσο βιβλιοφοβικός είναι ο μέσος Έλληνας. Σίγουρα. Και όταν μάλιστα τύχει κάποιος από αυτούς να διαβάζει και λογοτεχνία, ακόμα καλύτερα. Ακόμα καλύτερα. Τι θα ξεχωρίζαμε για το σήμερα και ένα σύντομο σχόλιο, μια σύντομη αναφορά τι παίζουν στα πίσω τραπέζια. Βεβαίως. Στη σημερινή εποχή έχουν πάρα πολύ μεγάλη απήχηση τα παιχνίδια τα οποία είναι πιο απλοποιημένα. Παραδείγματος χάρη, το Index Card RPG, αυτό το κόκκινο με το λευκό σύμβολο, που είναι απλοποιημένη έκδοση του Dungeons and Dragons, ώστε να μπορεί να είναι πιο προσβάσιμο, ας πούμε. Αυτό είναι και τα perks του είναι αρκετά δημοφιλή γιατί είναι εύκολα. Αλλά αν κάποιος τα παίξει, ασχοληθεί, μετά σίγουρα θα πάει στα υπόλοιπα. Δηλαδή τα μικρά βιβλία είναι ωραία για την αρχή, αλλά σιγά σιγά θα το δείτε και όλα στα επόμενα χρόνια, πιστεύω, θα εκλείψουν. Ο κόσμος που πλέον μπήκε στο χόμπι θα θέλει το κανονικό, το παλιό, το μεγάλο. Στα τραπέζια πίσω παίζουμε το Tales from the Loop που είναι της Free League, μιας εταιρείας έτσι που είναι ένα σουηδικό παιχνίδι και βασισμένο μάλιστα στον σουηδικό δημιουργό της τέχνης, του art αυτού του παιχνιδιού. Δηλαδή φανταστείτε ότι αυτό το παιχνίδι που έγινε και σειρά αργότερα στην τηλεόραση έχει ξεκινήσει από κάποιους που εμπνεύστηκαν από τα έργα, τα ζωγραφικά του ανθρώπου. Πολύ ενδιαφέρον. Στο μεσαίο τραπέζι που βλέπουμε τον κύριο Λαγκώνα, πρώην συντάκτη του Hack and Slash, έτσι. ψυχολόγο και θειασότη του, ψυχίατρο και θειασότη του Call of Cthulhu όλα αυτά τα χρόνια. Ο Γιώργος παίζει το Index Card RPG, το οποίο επειδή είναι απλό, το έχουμε μεταφράσει και στα ελληνικά για να μπορεί να συμμετέχει και η μάμα με το παιδί. Να μπορούν να έχουν και αυτή την ευκαιρία τους, να μην χρειάζεται αγγλικά, για λόγους ευκολίας. Στους πίσω πάγκους, στον έναν από αυτούς, τον κοντινό μας, τα παιδιά παίζουν το επιτραπέζιο RPG του World of Warcraft, το οποίο δεν είναι μόνο online παιχνίδι, αλλά είναι και δικό του ξεχωριστό role-playing game. Και στο πίσω. Εντελώς πίσω μέσα στη ΣΤΟΑ. Μέσα στη ΣΤΟΑ παίζουν Pathfinder, το οποίο έχει ρίζες στις παλιές εκδόσεις του Dungeons and Dragons. Ισφρό προηγούμενος. Λοιπόν, αυτά από τον Κώστα τον Ρόσμπογλου. Σας ευχαριστούμε για μια εκβαθέν συνέντευξη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και να είστε καλά. Να είστε καλά. Να είστε καλά.